Ράμπα για το αυτοκίνητο για να το ανεβάζουμε. Τι τελειώσαμε. Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Δημήτρης εδώ και άλλη μια φορά είμαστε εδώ πέρα στο YouTube για να δείξουμε κατασκευές. Μιας που είναι χειμώνας και έχει πιάσει λίγο κρύο, φοράμε το ίδιο το μπουφανάκι μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε άλλες δουλειές και οπότε είμαστε στη φάση που κάνουμε κατασκευές και θα φτιάξουμε μια ράμπα για να μπορούμε να ανεβάσουμε το αυτοκίνητο, να σηκωθεί έτσι ώστε να είναι αρκετά ψηλά και αρκετά ασφαλής. Για να μπούμε από κάτω για να κάνουμε οποιαδήποτε δουλειά, όπως το να αλλάξουμε φίλτρο λαδιού, λάδια, να τσεκάρουμε κάποιο από τα κρόμπαρα. Λέμε τώρα, εντάξει, είναι απλά να το δούμε ουσιαστικά και τις φυσούνες. Αλλά γενικότερα, αν θες να μπεις κάτω από το αμάξι, πρέπει να έχεις την ασφαλεία σου. Όπως βλέπετε, εγώ χρησιμοποίησα κάποια μαδέρια. Αυτά μαδέρια δεν είναι κάτι άλλο από μια παλιά κάσα από πόρτα. Αυτά, τουλάχιστον την παλιά εποχή, τα ξύλα ήταν πάρα πολύ γερά. Δεν υπήρχαν ιδιαίτερα σίδερα στις οικοδομές, οπότε τα ξύλα, το κούφωμα της πόρτας ήταν πάρα πολύ γερό. Ξύλο τσάμι, έτσι λέγεται η ορολογία του. Είναι ένα είδος ελάτης, κάτι τέτοιο αν δεν κάνω λάθος, ή πεύκου, το οποίο κάθε φορά που το κόβεις έχει έντονα τη μυρωδιά από το ρετσίνι. Πολύ δυνατό, ζορίζει αρκετά τα εργαλεία. Εγώ για το συγκεκριμένο, για να το κόψω, χρησιμοποιώ μια σέγα. Συνήθως τα υπόλοιπα ξύλα που κόβω το πάει σφαίρα, αλλά το τσάμι ζορίζεται πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, η δουλειά γίνεται εύκολα, δηλαδή κόβεται το ξύλο με λίγη υπομονή για να συνδέσω τα ξύλα μεταξύ τους. Χρησιμοποιήθηκαν βίδες ξυλόβιδες, φαρδιά ρίδα για να γίνει τρύπα για το κεφάλι για να μην προεξέχει και κόψει το λάστιχο και ψηλή μέσα έτσι ώστε για να κάνει την αρχή και να μην σκάει το ξύλο, αλλά να μπορεί και η βίδα να περάσει τέρμα μέσα και να κρατήσει ώστε να πιο δυνατά την κατασκευή. Κάτω μπήκε τσάμι, ενδιάμεσα ξύλο από λεύκα, μετά κάθετο ξύλο λεύκας και μετά από πάνω πάλι τσάμι. Θα μου πεις γιατί το έκανες πλεκτό ενδιάμεσα και πάνω κάτω έβαλε στο πιο σκληρό, το πιο δυνατό. Εκεί που πατάει το αυτοκίνητο, εκεί που πατάει κάτω στο τσιμέντο, στην άσφαλτο, ήθελα να είναι όσο δυνατόν πιο ισχυρό και πιο δυνατό. Το πλέξιμο που γίνεται παρόλο που είναι λεύκα, όταν είναι πλεκτό γίνεται αρκετά δυνατό και όπως θα δείτε και εσείς θα ανέβει αρκετά εύκολα πάνω το αυτοκίνητο. Κάτι που δεν υπολόγισα είναι ότι πρέπει να κάνω ένα στοπάκι. Στοπάκι έβαλα ένα σχετικά μικρό ξύλο, ίσως για να νιώσεις, αν το προχωρήσεις αρκετά το αυτοκίνητο, να νιώσεις εκεί που κοντράρει και να σταματήσεις. Για να απαλείψω τις γωνίες, θα ήταν καλύτερα να κάνω λοξοκοπή. Δεν το έκανα όμως. Χρησιμοποίησα ένα εργαλείο που χρησιμοποίησαν κάποτε οι ξυλουργοί για να τρώνε και στρογγυλεύουν τις γωνίες. Εντάξει, δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά παρόλα αυτά γίνεται δουλειά. Γενικότερα, είναι μια κατασκευή που σε μένα κόστησε περίπου στα 2 ευρώ. Μια στα ξύλα τα είχα. Ό,τι είναι από λεύκα είναι από παλιές παλέτες. Τα υπόλοιπα, το κάσουμε της πόρτας είναι από μια παλιά πόρτα. Τι να σας πω τώρα, του παππού και της γιαγιάς. Αν σκεφτείτε εγώ στα 40, σκεφτείτε πόσο παλιά είναι η πόρτα. Παίζει να ήταν και πάνω από 60 χρονών. Αλλά το ξύλο δεν είχε πάθει τίποτα. Δεν είχε το παραμικρό σαράκι. Τότε οι άνθρωποι ξέρανε πότε να κόψουν τα ξύλα. Ξέρανε τι ξύλα κόβανε για να βάλουν στο σπίτι τους και ήταν όσο δυνατόν καλύτερα. Γενικότερα, σε αυτές τις εργασίες χρησιμοποίησα και γυαλιά, όχι σε όλη τη φάση. Χρησιμοποίησα και γυαλιά, αλλά όχι σε όλες τις φάσεις. Χρησιμοποίησα το ασπίδες. Καλά θα να χρησιμοποιήσω και μασκούλα γιατί το ξύλο ήταν βαμμένο και οτιδήποτε είναι βαμμένο να ξέρετε ότι είναι λίγο επικίνδυνο. Είναι τοξικά όλα τα χρώματα, ό,τι χρώματα και να είναι. Ακόμα και τα τύπου Bondex που υποτίθεται ότι είναι υδατοδιαλυτά έχουν ουσίες οι οποίες είναι τύπου πλαστικού για να μονώσουν το ξύλο από την υγρασία και κανονικά χρειάζεται μάσκα. Λέμε για όλα τα επίπεδα ασφαλείας. Τώρα εντάξει, εγώ δεν τα τήρησα και όλα δυστυχώς οι ερασιτέχνες πάντα αυτά κάνουν. Πάντως η κατασκευή πέτυχε και μ' άρεσε πάρα πολύ, ήταν αρκετά καλή και αρκετά πετυχημένη. Like, subscribe, κουδουνάκι και όλα τα σχετικά και τα ξαναλέμε σε καινούργιο βίντεο. Γεια σας. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing, I'm always thankful.